αφού είναι χάλι μαύρο εδώ πέρα, σκουπιδότοπος. Τριτοκοσμική. Δεν έχουμε διάβαση να έρθουμε στο μαγαζί μας. Σε απελπισία βρίσκονται επαγγελματίες στην παραλιακή των Κουβών του Δήμου Χερσονήσου, καθώς δεν έχουν αποκατασταθεί οι υποδομές πρόσβασης προς τα καταστήματά τους 6 μήνες μετά τις βιβλικές καταστροφές από τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Εδώ πέρα καταστράφηκαν οι γέφυρες. Κανένας δεν παίρνει θέση, ούτε λύση, ούτε πρόσβαση στα μαγαζιά μας έχουμε. Υπεύθυνοι από τις κάτω κούφες να πάρουν θέση. Εδώ είναι, τα βλέπετε κι εσείς. Τι να πούμε τώρα, ότι είναι ένα χωριό του 1960. Να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει και να μην ρίχνουν τον μπαλάκι αλλού. Δεν παίρνουν καμία ευθύνη, δεν παίρνουν τίποτα. Σου λέει κάντε ό,τι θέλετε. Ποιος είχε κάνει τα γεφυράκια. Οι ιδιοκτήτες εδώ πέρα. Με άδεια τα είχαμε κάνει. Δεν μπορείτε να φτιάξετε πάλι νόμιμα. Όχι. Γιατί λέει δεν έχει οριοθετηθεί ο ποταμός. Εγώ που το ψάξα και δικαστικά και με μηχανικό, όλα αυτά που μου λένε είναι βλακείς για να με ξεφορτωθούν, τίποτα άλλο. Οι τρεις πρόχειρες γέφυρες που συνέδεαν το δρόμο με τα καταστήματά τους παρασύρθηκαν το περασμένο Νοέμβριο από τα ορμητικά νερά, με συνέπεια όπως λένε να υπάρχει ταλαιπωρία και με τους ίδιους να βρίσκονται αντιμέτωποι με οικονομική καταστροφή. Οι τρεις γέφυρες μετά την πλημμύρα καταστράφηκαν, αλλά πώς? Όχι μόνο από τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα που ήταν στη μέση του ποταμού, από τους κορμούς δέντρων και τα καλάμια που υποτίθεται ότι ο Δήμος θα έπρεπε να έχει καθαρίσει καιρό. Το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι φωτισμός και να μας βοηθήσουν με τη γέφυρα, γιατί εδώ πέρα είμαστε 15 ιδιοκτήτες και με υποχρεώσεις οι οποίες τρέχουν. Έχουμε καταστραφεί από τις πλημμύρες, ακόμα βγάζουμε λάσπες μετά από 6 μήνες. Έχετε αποζημιωθεί? Ουδεμία αποζημίωση. Ήρθε το νερό, η λάσπη και από εδώ και πίσω, και από εδώ δεν φταίγαν οι γέφυρες, φταίει ο δρόμος που είναι μέσα στον ποταμό επί χρόνια και καμία δημοτική αρχή τα τελευταία 20 χρόνια δεν έβαλε μπέτη να το τακτοποιήσει. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν καταστραφεί και περιμένουμε την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος για να γίνει κάτι αυτό μόνο. Δηλαδή θέλουμε βοήθεια γιατί τα λόγια είναι καλά. Επαγγελματίες διαμαρτύρονται για την έλλειψη φωτισμού, για τις λακκούβες και όχι μόνο, καλώντας τη Δημοτική Αρχή να προβεί σε αναγκαίες παρεμβάσεις οι οποίες αναβαθμίσουν την γενικότερη εικόνα της τουριστικής περιοχής. Ήρθαν οι πρώτοι τουρίστες, οι οποίοι όμως με το που προσπαθούν να περάσουν από εκεί, ειδικά το βράδυ, χρησιμοποιούν τους φακούς των κινητών τους, διότι δεν υπάρχει ούτε μία λάμπα, ούτε ένας φωτισμός. Ο δρόμος γεμάτος λακκούβες, περνάνε με τα μηχανάκια, σκοτώνονται οι άνθρωποι. Οι αρμόδιοι θα πρέπει να ντρέπονται. Δεν παλεύουμε μόνο για μας, αλλά και για τους υπόλοιπους επαγγελματίες, γιατί οι τουρίστες δεν περνάνε το βράδυ από εδώ. Στην ευρύτερη περιοχή των Κουβών, αρκετά καταστήματα παραμένουν κλειστά, όπως κατέγραψε ο τηλεοπτικός φακός. Αναφορικά με τα προβλήματα στις υποδομές, ο Γιάννης Έγκος δήλωσε ότι θα ξεκινήσουν εργασίες αποκατάστασης, καθώς εγκρίθηκε ποσό ύψους 10 εκατομμυρίων ευρώ. Εκτιμούμε ότι θα ξεκινήσει μέσα στο Μάιο. Είναι οι αποκαταστάσεις στις οδοποιίες που έχουμε υποστεί μεγάλες ζημιές και η προτεραιότητα είναι να φτιαχτούν τα οδικά δίκτυα του παραλιακού μετόπου προκειμένου με αξιοπρέπεια και με ασφάλεια να δεχτούμε τους επισκέπτες, τους τουρίστες.